Μία πανέμορφη μέρα, ένα ακόμα πιο πανέμορφο σκηνικό. Βρισκόμαστε στο Σούνιο, εδώ στον Κρεκοτέλ και Υψούνιο, για την εκδήλωση του Porsche Club. Αυτές που βλέπετε πίσω μου Γερμανίδες, οι πανέμορφες αυτές Γερμανίδες, δεν είναι μόνες τους, έχουν και παρέα. Στη συνέχεια θα δείτε και την παρέα τους, όπως θα γνωρίσετε και θα δείτε αυτό το κλαμπ. Δεν έχετε? Παρά να δείτε τι ακολουθεί. Έχω δίπλα μου τον κύριο Γιώργο Βαλσαμή. Είναι ο πρόεδρος του Porsche Club. Βρισκόμαστε εδώ πέρα λοιπόν σήμερα για την πανέμορφη αυτή εκδήλωση. Θέλετε να μας πείτε δύο λόγια αρχικά για την εκδήλωσή σας? Μάλιστα. Είμαστε καλεσμένοι της Grecotel και συγκεκριμένα του Galaxia Club. Είναι ένα κλαμπ που ανήκει στον όμιλο της Grecotel και κάνει time sharing στα δικά τους ξενοδοχεία. Μια τέτοια μορφή τέλος πάντων κλαμπ για τους δικούς τους συνεργάτες. Και σήμερα έχει προσκληθεί όλο το Porsche Club, δηλαδή όλα τα μέλη μας. Θα περάσουμε μια νύχτα εδώ σε αυτό το πολύ όμορφο ξενοδοχείο και θα κάνουμε ένα dinner το βράδυ μαζί με μέλη από τον Galaxia Club. Δηλαδή θα είμαστε περίπου 350 με 400 άτομα τη σημερινή βραδιά συνολικά στο dinner αυτό. Μάλιστα. Θέλω να μου πείτε δύο λόγια για το Porsche Club. Πώς ξεκίνησε γενικά όλη τη δραστηριότητα του κλαμπ? Καταρχήν, οι επίσημες εκλογές από τότε δηλαδή που υπάρχει και το ΔΣ έχουν γίνει στις 15 Φεβρουαρίου, ωστόσο η προσπάθεια έχει ξεκινήσει σχεδόν ένα χρόνο νωρίτερα, διότι βάσει του καταστατικού απαιτούνται 30 ιδρυτικά μέλη να έχουν υπογράψει για να γίνει αυτό το κλαμπ και να πάει αμέσως μετά το καταστατικό στο πρωτοδικείο. Έγινε όλη αυτή η διαδικασία. Πρέπει να πούμε ότι είμαστε το επίσημο Porsche Club, δηλαδή το καταστατικό μεταφράστηκε στα γερμανικά, εγκρίθηκε από τη μαμά εταιρεία και ξεκίνησε τις δραστηριότητες του επισήμως μετά τις εκλογές που γίνανε στις 15 Φεβρουαρίου και μετράμε δηλαδή θεωρητικά 8 μήνες ζωή μέχρι σήμερα που μιλάμε. Τι είναι Αλβέρτο, πώς και από εδώ? Εδώ πέρα έχουμε μια ωραία συγκέντρωση σήμερα. Είσαι μέλος του κλαμπ, έτσι? Βέβαια, μέλος του κλαμπ και ιδρυτικός, σε παρακαλώ πολύ. Και μάλιστα είμαι εγώ που το ξεκίνησε μαζί με ένα φίλο μου τον Πέτρο στην Ελλάδα αυτή την ιδέα. Δεν υπήρχε τίποτα. Ξεκινήσαμε με το φίλο μου αυτό που βλέπει παιδικό. Ξεκινήσαμε μαζί εδώ και 2 χρόνια περίπου. Μοιράζαμε καρτούλες ένα σε ένα αυτοκίνητο που βρίσκαμε. Γιατί για να μαζέψει τους ιδιοκτήτες Porsche στην Ελλάδα είναι λίγο δύσκολο γιατί δεν τα βλέπει τα αυτοκίνητα έξω. Σωστά, και εμείς πηγαίναμε σε κάτι γκαράζ, κάναμε κάτι τρελές αποβάσεις, να σου πούμε την αλήθεια. Και έτσι μαζευτήκαμε καμιά 20 και μετά σιγά σιγά στόμα με στόμα έγινε η λέσχη που βλέπετε και αυτή τη στιγμή μετράει γύρω στα 100 περίπου, νομίζω 80 με 100 μέλη περίπου. Ναι, ο πρόεδρος μας πει γύρω στα 75 με 80 μέλη. Κάπου εκεί, ναι. Μάλιστα.